Νομίζατε ότι δεν θα ξανακάνω vlog, όχι, πέσατε έξω. Θα ξανακάνω vlog, έτσι αποφάσισα. Το έχω αποφασίσει. Και σας καλωσορίζω στη Βιέννη. Αυτή εδώ είναι η Stefanplatz και αυτός είναι ο καθεδρικός ναός του Αγίου Στεφάνου. Και αυτή εδώ είναι η Δήμητρα. Και αυτά εδώ είναι τα McDonald's. Κάπου τον Οκτώβριο του 20 λοιπόν, αποφασίσαμε να μάθουμε πώς διαχειρίζονται οι φίλοι μας οι Ευρωπαίοι το θέμα της πανδημίας. Έτσι, καθαρά για ερευνητικούς λόγους, χτυπήσαμε μια Βιέννη. Μόλις φτάσαμε εκεί, αυτό που σύντομα διαπιστώσαμε είναι ότι οι Βιενέζοι έχουν αποφασίσει πως αν θες να κινηθείς μες στην πόλη τους, πρέπει μάλλον να μάθεις γερμανικά. Έτσι, μετά από αρκετές δυσκολίες με τα μέσα μεταφοράς, ο δρόμος μας έβγαλε στη Stefanplatz και στον Καθεδρικό Ναό. Ο Καθεδρικός Ναός είναι ένα από τα πιο γνωστά αξιοθέατα της Βιέννης. Βρίσκεται στο κέντρο και είναι χτισμένος πάνω από τα ερείπια δύο παλαιότερων ναών και είναι γνωστός για το ψηφιδωτό που έχει στη σκεπή. Επίσης είναι κτίσμα γοτθικού ρυθμού και έχω την εντύπωση ότι από κάτω έχει κατακόμβες. Είναι ακόμα ανοιχτό, είναι μέχρι τις 5.30 το απόγευμα, αλλά έχει λίγο κρύο και πεινάμε και θα έρθουμε αύριο. Αλλά τι βλακίες σας λέω, τελικά μπήκαμε για μια γρήγορη ματιά, αλλά επειδή είχε πολλούς πιστούς και φανταστήκαμε ότι θα τους ενοχλούμε με τις κάμερες και επειδή κυρίως παραλίγο να κουφαθούμε από το εκκλησιαστικό όργανο, να, αυτό εδώ, αποφασίσαμε να βγούμε πάλι έξω. Ναι, μπήκαμε λίγο μέσα, είναι πολύ ωραία. Αλλά οι κατακόμβες είναι κλειστές και έχει tours μόνο στις 3 και στις 4, οπότε θα έρθουμε αύριο. Και μετά από όλα αυτά και αφού είχε περάσει η ώρα, αποφασίσαμε να πάμε στο hostel μας να κάνουμε check-in. Πρώτα όμως, θέλαμε ένα μέσο μεταφοράς. You're responsible for the bike until it's properly turned. Καλά. When the green lamp is lit on. Ναι, the green lamp. Το πράσινο αρνίνο. You have to pay the amount of 1 euro. Τελείωνε κρυώνω. Εγώ 1 ευρώ δεν δίνω. Άσυχο. Θα πάω με τα πόδια. Τι βλέπεις. Incorrect τι. Το κέρατο άμα δεν ξέρεις και το πει. Αν πω στείλει το κωδικό που έβαλα. Το πει της κάρτας σου θέλει. 2 hours later. Remove card. Remove it. Αυτά εδώ είναι τα city bikes. Θα βρίσκεις σε κάτι σταθμούς, έχει παντού σταθμούς. Κάνεις registration 1 ευρώ και τα χρησιμοποιείς όσο θέλεις. Βασικά τα χρησιμοποιείς για μία ώρα δωρεάν και μετά, αν θες να συνεχίσεις δωρεάν, πρέπει να το αφήσεις ένα τέταρτο. Και πρέπει απλώς κάθε φορά να το αφήνεις σε ένα τέτοιο σταθμό. Να πας και να το κλειδώνεις εδώ. Οπότε κάναμε το registration, το οποίο μας πήρε μία ώρα και περιμένω και τη Δήμητρα να κάνει και πάμε στο hostel, αλλά πρώτα θα ετοιμαστούμε κατάλληλα. Γενικά έχει λίγο κρυουλάκι. Έρχομαι. Βοήθησε με τη φάση. Είναι λίγο περίεργα στη χρήση. Έχει 3 ταχύτητες και ένα φρένο. Μόνο ένα. Επίσης μόλις κάνεις πίσω πετάλι φρενάρει απότομα, δηλαδή σπινιάρει. Οδηγάω υπεύθυνα στη Βιέννη με ένα χέρι. Λοιπόν, είχαμε κλείσει για 6 κρεβάτια, αλλά μας έδωσαν αυτό εδώ πέρα και θα είμαστε μόνοι μας. Έτσι εγκατασταθήκαμε στο νέο μας δωμάτιο, πανηγυρίσαμε την προσφορά που μας έκαναν και βγήκαμε πάλι στους δρόμους. Λοιπόν, πήγαμε στο hostel, είναι πάρα πολύ ωραίο.
Μας κάνανε upgrade το δωμάτιο, είχαμε κλείσει για εξάκλινο. Είχαμε κλείσει λοιπόν 8άκλινο, δηλαδή θα ήμασταν με άλλους 6, 12,5 ευρώ το βράδυ. Αλλά επειδή δεν είχε καθόλου κόσμο, μας είπαν ότι μπορούμε να μείνουμε σε ένα τετράκλινο και θα είμαστε μόνοι μας, στην ίδια τιμή. Επίσης έχει πετσέτες, έχει πιστολάκι, έχει τα πάντα, σαμπουάν, ιστορίες. Θυμίζει πιο πολύ ξενοδοχείο και για την τιμή είναι πάρα πολύ καλά, οπότε δεχτήκαμε. Και τώρα πάμε να βρούμε φαγητό. Είναι το Votivkirche. Αυτό. Είναι ναός νεογοτικού ρυθμού, κατασκευάστηκε με λαϊκό έρανο ως ένδειξη ευχαριστίας στη Θεία Πρόνοια μετά από αποτυχημένη δολοφονική απόπειρα εναντίον του Φραγκίσκου Ιωσήφ του Άλφα. Ο ναός εγκαινιάστηκε το 1879. Για να δούμε λίγο από πίσω. Κάτι έργα κάνουν εκεί. Αλλά θυμίζει πολύ τον προηγούμενο ναό, το Σαν Στεφάν. Οπότε φεύγουμε και πάμε εκεί, στην πινακίδα. Δεν ξέρω αν φαίνεται, στα McDonald's. Βρήκα ένα κορονοϊό στο πάτωμα. Και αυτό είναι το Πανεπιστήμιο της Βιέννης. Έτσι, αφού φάγαμε ένα πολύ ισορροπημένο γεύμα και απολαύσαμε και τη θέα που είχαμε γύρω μας, αποφασίσαμε να συνεχίσουμε τη βόλτα στην πόλη. Προσπαθούμε μία ώρα να πάρουμε ή το lime ή το kiwi ή αυτό εδώ. Ωραία, ναι, και ετοιμαζόμαστε για βόλτα. Βασικά έπρεπε να πάμε δεξιά. Από εκεί έπρεπε να πάμε. Να το κάνουμε μία στα γρήγορα. Να πάμε. Από Θέλουμε πίσω να πάλι, πάμε να από εκεί. γυρίσουμε. Ναι. Για να σε δω. Πάμε τώρα γρήγορα. Έλα, μπες εδώ αριστερά. Εδώ. Αυτό είναι το Δημαρχείο της Βιέννης. Ωραίο. Πάμε τώρα τη βόλτα μας. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. Αυτό είναι το Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης και αυτή είναι η πλατεία Μαρίας της Θηρεσίας. Και είναι πολύ ωραίο πάρκο, πάμε λίγο να το δούμε από εκεί. Αυτά. Σε αυτή εδώ την πλατεία υπάρχουν πάρα πολλά μουσεία. Αυτό εκεί πίσω μου είναι το φυσικής ιστορίας. Αυτό εδώ που είναι ακριβώς ίδιο σαν κτίριο δεν ξέρω τι είναι. Πιο κάτω είναι το μουσείο της πριγκίπισσας Σίσης. Έχει πολλά τέλος πάντων, έχει πολύ ωραίο κήπο και έχει και πολύ ωραία γάλματα και λέλουδα. Το κακό είναι ότι δεν μπορούμε να κάνουμε ποδήλατο.
Έλα να δεις τα μάτια του. Δες λίγο τα μάτια. Το βλέπεις. Τρελό, δεν ξέρω αν φαίνεται. Αλλά τα μάτια του γυαλίζουνε. Θα τρελαθώ. Και αφού μαγευτήκαμε από τα μάτια του σάικο αθλητή, ο οποίος βασικά νομίζαμε ότι ήταν ο Θησέας, γυρίσαμε στο hostel να φάμε κι άλλα υγιεινά πράγματα από το σούπερ μάρκετ. Καλημέρα. Χθες το βράδυ πήγαμε, πήραμε σαβούρες να φάμε, τσακωθήκαμε μία τύψα στο σούπερ μάρκετ. Ναι, βασικά η Δήμητρα τσακώθηκε. Και τώρα πάμε να πάρουμε ποδήλατα, να πάμε στο Μπελβεντέρε. Και πού πας? Να πάμε στο Μπελβεντέρε και μετά θα δούμε όλα τα βασικά αξιοθέατα. Αύριο θα πάμε Θα πάμε και στις κατακόμβες. Θα πάμε και στις κατακόμβες. Αν δεν είδαμε για εισιτήρια. Αυτά. Αυτό εδώ πίσω μου είναι το Πάνω Μπελβεντέρε, το οποίο φιλοξενεί την Εθνική Πινακοθήκη της Αυστρίας. Έχει μέσα έργα από το Μεσαίωνα μέχρι και σήμερα και έχει και το Κάτω Μπελβεντέρε, το οποίο δεν θυμάμαι τι έχει μέσα βασικά. Έχει πολύ ωραίο κήπο από εδώ. Η Δήμητρα έχει πάει μέσα να δει την πινακοθήκη. Αυτή είναι η μπροστά μεριά του Πάνω Μπελβεντέρε, από εδώ είναι είσοδος δηλαδή. Και από εδώ είναι ο κήπος που οδηγεί στο Κάτω Μπελβεντέρε. Και εκεί είναι οι δύο πορτοκαλαιώνες. Πόσο άχρηστη πληροφορία οι πορτοκαλαιώνες. Και πάμε να περπατήσουμε τον κήπο, ο οποίος είναι πάρα πολύ ωραίος, και να πάμε στο Κάτω Μπελβεντέρε. Αυτό εδώ πρέπει κάποτε να έχει νερό, αλλά και πάλι ωραίο είναι. Βρήκα και άλλη ζυγαριά. Νόμιζα στην αρχή ήταν κάποιο τύπου αξιοθέατο, το έχει μόνο σε ένα σημείο, αλλά φαίνεται ότι έχει παντού ζυγαριές. Βάζει 20 λεπτά και ζυγίζει. Δεν ξέρω τι θέμα έχουν στην Αυστρία με τις ζυγαριές. Αυτός εδώ είναι ο ναός του Αγίου Μαρόλου. Αυτό, δεν ξέρω κάτι άλλο. Είναι πολύ ωραίο, αυτό ξέρω. Είναι μια ωραία βρώμικη λιμνούλα, αλλά ωραία. Και βλέπω ότι έχει και πολύ κόσμο που περιμένει. Βασικά όχι, δεν έχει κόσμο, κάτι κάνουν εκεί πέρα. Έχουν κάνει ένα κύκλο και παίζουνε. Πάω να δω, ο περίεργος. Αυτό εδώ το κτίριο είναι η όπερα, η όπερα της Βιέννης, πολύ γνωστή. Στην όπερα μπορείς να πεις μόνο με tour, τα οποία είναι συγκεκριμένες ώρες και συγκεκριμένες μέρες.
Αυτά εδώ είναι τα αστέρια της όπερας. Εδώ πέρα, άμα έρθεις υπό συγκεκριμένη γωνία, κάπως φωτίζεται και φαίνεται το πρόσωπό τους. Νομίζω στην κάμερα δεν φαίνεται. Αυτό εκεί είναι το Μουσείο Αλμπερτίνα που έχει, νομίζω, πίνακες. Και εκεί πάνω μπορείς να ανέβεις, πρέπει να είναι ωραία. Αλλά εμείς βιαζόμαστε. Αυτή εδώ είναι η Εθνική Βιβλιοθήκη και αυτό εδώ πίσω πρέπει να είναι κάποια εκκλησία. Ακούγεται μέσα ένα όργανο περίεργο. Γενικά δεν βρίσκεις πουθενά αγγλικά, είναι όλα γραμμένα στα γερμανικά και αυτό όσο να είναι σε δυσκολεύει. Εδώ είναι ένα από τα πιο ακριβά δρομάκια κοντά στη Στέφαν Πλάτς. Έχει Louis Vuitton, Chanel, Cartier, Rolex, αυτά τα ωρά όπως τα λες. Έχει ακριβά πράγματα. Πάμε να ψωνίσουμε. Αφού δεν μπορούμε να πετάξουμε το drone, θα σας το δείξω αλλιώς από πάνω. Χάρηκα κυριολεκτικά μόνος μου με την τόσο πρωτότυπη ιδέα που είχα, αλλά η ώρα είχε περάσει και εμείς είχαμε κλείσει ξενάγηση για τις κατακόμβες. Μόλις βγήκαμε από τις κατακόμβες ήταν πολύ ωραία. Μπαίνεις από μέσα και σε βγάζει πίσω από την εκκλησία. Αυτό αρχικά από κάτω ήταν κελάρια, ήταν για κρασί, για πόθηκη. Ναι. Και επειδή δεν είχαν χώρο στα νεκροταφεία, μετά το κάνανε κατακόμβες. Και ήταν πλέον χώρος για τους πλούσιους, δηλαδή όποιος πλήρωνε θα βότανε. Ακριβώς. Είχε μέσα... Είχε παλιούς αυτοκράτορες, παπάδες, γενικά ανθρώπους πλούσιους, ανθρώπους που είχαν πεθάνει από χολέρα. Τους είχε σε διαφορετικά δωμάτια. Από Black Death. Τι είναι το Black Death? Θα δούμε. Είναι 600 χρόνων νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Τα πτώματα που βρίσκονται εκεί μέσα είναι το παλιότερο 400 χρόνων και το τελευταίο πέθανε το 15, ένας παπάς. Υπάρχει μέσα και τα κόκαλα της Μαρίας της Θηρεσίας, της Αυτοκράτηρας και του όλου Royal Family. Επίσης σε ένα σημείο είχε πέσει, είχαν λιώσει τα φέρετρα, είχαν ανοίξει και έχουν μείνει εκεί άθικτα. 6 ευρώ το ειστήριο, πληρώνεις αφού βγεις. Το κλίμα ψιλοβαρεί μέσα, εντάξει, πολύ θάνατο. Τώρα τι θα κάνουμε? Τώρα πάμε από την άλλη μεριά. Εκεί χρειάζεται μεταφορικό για να πας, δεν είναι τόσο κοντά. Πάμε προς το Δούναβι. Τα άλλα σημεία που έχουμε περάσει μέχρι τώρα είναι κανάλια του Δούναβι. Έχει εκεί ένα πολύ ωραίο πάρκο, έχει τον πύργο του Δούναβι και έχει και το Δούναβις Island που είναι μέσα στο ποτάμι, ένα σαν νησάκι. Οπότε πάμε να πάρουμε ποδήλατο. Ελπίζω κάποιος να σας απελευθερώσει.
μαγαζί πίσω μου λέγεται Ρεμπέτικο. Αυτό εκεί είναι ο πύργος του Δούναβη. Πρέπει να είναι ωραία εκεί πάνω. Και αυτό εδώ είναι το Δούναβις Island. Και είναι πολύ όμορφα. Αλλά έχει παντού πάρα πολλά ενοχλητικά μυγάκια, τα οποία μπαίνουν στο μάτι, είναι ενοχλητικά. Επίσης κάνουν και εδώ πέρα αυτό με τα λουκέτα. Και καλά, όποιος έρθει εδώ πέρα βάζει ένα λουκέτο να δείξει την αγάπη του στο σύντροφό του, κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Εμείς πάντως προχωράμε. Το καλό με αυτές τις κεντρικές ευρωπαϊκές πόλεις που βρέχονται από το Δούναβι και όλα τα άλλα ποτάμια, ξέρω εγώ, είναι ότι είναι πολύ εύκολο να προσανατολιστείς. Γιατί, καλά, εντάξει, είναι βασικά δομημένες και πολύ σωστά, δηλαδή είναι όλοι οι δρόμοι, αλλά χρησιμοποιείς και το ποτάμι και τις γέφυρες ως ορόσημα. Θυμάσαι ότι το μέρος που μένεις, ξέρω εγώ, είναι αριστερά από αυτή τη γέφυρα και ναι, γενικά αυτό βοηθάει. Κάναμε τις βόλτες μας λοιπόν και μετά από λίγο πήγαμε να πάρουμε τις απολύτως απαραίτητες προμήθειες. Εντάξει, ίσως πήραμε και κάτι παραπάνω. Εντάξει, μπορεί να μας έπιασε και ένα μικρό κατοχικό σύνδρομο, μην το κάνουμε και θέμα. Πάντως αφού τα αγοράσαμε όλα αυτά, χαμένα να μην πάνε, τα πήραμε μαζί μας και πήγαμε να τα απολαύσουμε μπροστά από το ποτάμι, να τρώμε με θέα. Μετά από λίγο πέρασε η ώρα, φουσκώσαμε κι εμείς και είπαμε να πάμε για ύπνο. Η τρίτη μέρα που ξημέρωσε έγινε ένα ξεχωριστό επεισόδιο. Γι' αυτό πάμε κατευθείαν στην τέταρτη, που μας βρίσκει σε ένα πάρκο το οποίο είχαμε βάλει στο μάτι από την πρώτη μέρα. Είναι η τελευταία μέρα, έχουμε έρθει σε ένα πάρα πολύ ωραίο πάρκο. Μετά θα πάμε σε ένα flea market. Θα κάνουμε και μια βόλτα στο ποτάμι από κάτω, εκεί που είναι τα γκραφίτι κτλ. Και ίσως πάμε και σε κάτι άλλο που θα δείτε αργότερα. Εδώ πέρα, κατά μήκος του πάρκου, έχει γραμμένα κάτι λόγια στα γερμανικά. Στην αρχή νόμιζα ήταν κάτι παρατηρήσεις τύπου μην πατάτε εδώ, απαγορεύεται. Αλλά είδα ότι είναι πολύ μεγάλο, το γράφει παντού. Και όσους ρώτησα τι είναι, οι περισσότεροι ή έκαναν απλώς πέρα ή σε αγνοούσαν, κάποιοι δεν μιλούσαν αγγλικά. Γενικά μέχρι στιγμής οι Αυστριακοί δεν είναι και πολύ πρόθυμοι να βοηθήσουν. Έχουμε τσακωθεί και με 2 άτομα στα σούπερ μάρκετ. Ίσως είναι και η ιδέα μου, ίσως φταίω εγώ, ξέρω, κάνω κάτι λάθος. Αλλά όταν τους λες excuse me, κάνουν πέρα. Τέλος πάντων. Η ιστορία αυτή, αυτό που γράφει, ξεκινάει πολύ πέρα. Και προσπάθησα όσο μπορώ, να το περάσω σε ένα translator. Είναι πάρα πολύ μεγάλο, έχω σταματήσει κάπου εκεί πέρα. Και αυτό που ουσιαστικά λέει, μέχρι εκεί που έφτασα τέλος πάντων, είναι για μια Εβραία. Ήτανε μεγάλη παρέα βασικά, αλλά λέει ότι είχαμε έρθει εδώ τέλος πάντων πρωί στο Augarten, που είναι αυτό εδώ το πάρκο. Είχε ωραία μέρα, λέει, μια άλλη παρέα ήταν εδώ πέρα. Στα ρούχα μας, λέει, δεν είχαμε κάτι που να υποδηλώνει ότι είμαστε Εβραίοι. Αλλά ένας από τους φίλους μας, λέει, λόγω του σκουφιού που φορούσε έμοιαζε με Εβραίος ή κάτι τέτοιο. Και ήρθανε, λέει, με πατήσανε στο κεφάλι και μου είπανε να φύγω γιατί αλλιώς δεν θα παραμείνω ζωντανή. Κάτι τέτοιο γενικά. Είναι πάρα πολύ μεγάλο, δεν μπορώ να το μεταφράσω όλο και το translator δεν είναι. Σε μπερδεύει και λίγο γιατί τα λέει, ξέρεις. Αργότερα παρατήρησα ότι η Βιέννη είναι γεμάτη με τέτοιες ιστορίες γραμμένες στα πεζοδρόμια, οπότε αν κάποιος ξέρει να μας πει μία από αυτές, ας το γράψει από κάτω.
Λοιπόν, αυτά εδώ πίσω μου είναι πύργοι που είχαν φτιαχτεί από τους Ναζί για να προστατεύσουν την πόλη από τις εναέριες επιθέσεις. Πάνω υπήρχαν ραντάρ, πολυβόλα, ιστορίες και όλα αυτά και είχαν φτιαχτεί έτσι ώστε να είναι άτρωτα. Δηλαδή οι κατασκευαστές τους πίστευαν ότι αυτά δεν θα μπορέσουν να πέσουν ποτέ. Και ο λόγος που είναι ακόμα στημένα κάποια από αυτά είναι επειδή μετά τον πόλεμο κάποια δεν μπορούσαν να τα γκρεμίσουν. Γι' αυτό και άμα δείτε έχει μείνει ένα εδώ πέρα, άλλο ένα εκεί. Συνολικά ήταν 3 και είχε φτιάξει ο Χίτλερ άλλα 3 στο Βερολίνο και άλλα 2 στο Αμβούργο. Και μάλιστα ήταν τόσο παθιασμένος με αυτό το έργο που αφού τα έχτισε μετά διέταξε να φτιάξουν και κάτι σκίτσα πάνω σε αυτό, γιατί ήθελε να έχει και ωραία αρχιτεκτονική. Επίσης πέρα από την άμυνα της πόλης χρησιμοποιούνταν ως αποθήκες και ως καταφύγιο, μέσα στο οποίο υπήρχε και νοσοκομείο από κάτω, στο οποίο θα μπορούσαν να χωράνε σε περίπτωση ανάγκης 10.000 πολίτες. Τα τείχη του κτηρίου αυτού είναι 3,5 μέτρα πάχος. Στα συγκεκριμένα δεν κατάλαβα καλά αν είχε γίνει επίθεση, αλλά στα αντίστοιχα του Βερολίνου λέει ότι οι Σοβιετικοί κάνανε ώρες κύκλους πάνω από αυτά και πυροβολούσαν και δεν μπορούσαν να τα ρίξουν. Επίσης εδώ πετάνε χαρταετό. Στην Αυστρία μέχρι τώρα έχω δει πάρα πολλές καστανιές. Πάρα πολλές. Κι άλλη ζυγαριά. Επίσης μια κυρία έφερε το κοριτσάκι της να κατουρίσει εδώ στη γωνία, ενώ στα 100 μέτρα πιο πίσω έχει τουαλέτα. Εντάξει, why not? Μην τους κρίνουμε όλους. Επίσης σε αυτήν εδώ την περιοχή έχω δει πολλούς ραβίνους και κάποιος μας είπε ότι γενικά είναι χωρισμένες περιοχές και σε κάθε περιοχή μένει διαφορετικός κόσμος. Έφυγα από το πάρκο και πάω να βρω τη Δήμητρα που πήγε σε μια vegan καφετέρια. Αυτή εδώ είναι μια καφετέρια που έχει απ' έξω βιβλία και μπορείς να δανειστείς και να αφήσεις μερικά, να τα αλλάξεις. Φέρνεις δικά σου βιβλία και παίρνεις άλλα όσα θέλεις. Και κάποια τα έχουν και έξω, τα έχουν φέρει και μέσα είναι γεμάτο, δηλαδή άμα δείτε από τα παράθυρα έχει πάρα πολλά και ο κόσμος φέρνει εδώ τα βιβλία του, τα αφήνει ό,τι θέλει και όταν μπει μέσα για καφέ παίρνει ό,τι θέλει. Και απέναντι από αυτή την καφετέρια έχει και ένα μπιλιάρδο που είναι και αυτό δικό τους και παίρνεις το καφέ σου, παίρνεις το βιβλίο σου και άμα θες πας και αράζει εκεί πέρα. Ωραία πραγματάκια. Τι τρως? Ένα raw vegan cheesecake. Raw vegan. Λέμε. Ομοφαγικό. Έχει μέσα μπουφέ για μπραντ να πάρεις ό,τι θέλεις. Έχει τρομερά πράγματα, αλλά είναι πανάκριβο. 16 ευρώ για να Εγώ πάρεις που δεν έχω πρωινό. καμία επιλογή. Εντάξει. Όλα vegan βέβαια και τέτοια υγιεινά. Με 10 ευρώ πήγα και ήρθα από Μπρατισλάβα, θα δώσω για 16 για πρωινό. Do you like the buffet or? No, I'm fine. Ακριβώς. Και κάπου εκεί που καθόμασταν και απολαμβάναμε το γλυκό της Δήμητρας, ξαφνικά Γίνεται πόλεμος. τελικά πόλεμος ευτυχώς δεν γινότανε, γιατί όλοι γύρω μας ήταν ατάραχοι. Έτσι ατάραχοι κι εμείς πλέον πήραμε τα πράγματά μας και συνεχίσαμε για ένα flea market. Είναι πολύ μεγάλη αγορά, νομίζω είναι το μεγαλύτερο flea market στη Βιέννη και έχει πολύ κόσμο και είναι όλοι τρελαμένοι, δηλαδή
κάνουν αμάν και πώς, μόλις δουν κάτι ξένο, ξέρω εγώ, ορμάνε. Παραδόξως έχει κόσμο, πάει καλά δηλαδή, φαίνεται να πηγαίνει καλά. Έχει πάρα πολλά ελληνικά, πελιές, φέτα και τέτοια. Βιέννη χωρίς σνίτσελ δεν γίνεται. Εγώ έφαγα ένα χθες, προκατεψυγμένο. Και ενώ περιπλανιόμασταν ανέμελοι στα αγοράς, τσουπ, κάναμε και ένα καινούργιο φίλο. Μάφια. Not Italy, not Italy, Greece. Έλα δώρε, καλό παιδό, έλα δώρε, από πού είσαι? Αθηναίοι, Αθηναίοι. Πώς είναι τα κάτω? Όπως τα ξέρεις. Όπως τα αφήσατε. Εγώ πολλά χρόνια είμαι εδώ. Στην αρχή της αγοράς έχει φαγητά, μετά έχει ρούχα και μετά έχει αντίκες. Και αυτός εδώ ο τύπος φοράει βρακί, θα καταλάβετε τι λέω. €5 Αγία Παρασκευή, Βασιλάκης. Θα βάλω link. Δεν έχει, αλλά θα φτιάξει. Άλλο ένα αξιοθέατο της Βιέννης είναι αυτό εδώ το ρολόι, το οποίο είναι πολύ μεγάλο, δεν του φαίνεται. Και έχει μέσα κάποιες φιγούρες οι οποίες μετακινούνται όσο προχωράει η ώρα. Γενικά θα πηγαίναμε σε ένα βιωματικό εργαστήρι στο οποίο κάνουν προσομοίωση του πώς να ζεις σαν τυφλός και σε ξεναγούν τυφλοί άνθρωποι, σου κλείνουν τα μάτια, σου δίνουν μπαστούνι. Κάτι που ήθελα καιρό να το κάνω. Είχε έρθει κάποια στιγμή και στην Αθήνα ένα τέτοιο εργαστήρι, αλλά δεν το είχα προλάβει. Αλλά λόγω της πορείας κλείσανε πολλοί δρόμοι, χαθήκαμε και χάσαμε το μοναδικό tour που είχε σήμερα στα αγγλικά. Ωραίο αυτό. Οπότε αποφασίσαμε να πάμε βόλτα στο ποτάμι και να κάτσουμε και μετά το βράδυ θα πάμε στο αεροδρόμιο να κοιμηθούμε, γιατί η πτήση μας φεύγει το πρωί πολύ νωρίς και πάμε. Pistol squat. Θα κάνω πίσω. Ναι, καλά. Βρω. Το κάνω. Κατέβα ρε κάτω. Τι κατεβαίνει. Μου θυμίζεις αυτούς που πάνε στο Tour de France με κάτι παλιά ποδήλατα και τους προσπερνάνε όλους. Και για να μην πλατιάζουμε άλλο, επειδή και αυτό το επεισόδιο βγαίνει μεγάλο, η συνέχεια έχει περίπου ως εξής. Κρατήσαμε άλλο λίγο τα ποδήλατα και βολτάραμε στην πόλη, μέχρι που σιγά σιγά άρχισε να σκοτεινιάζει και να βρέχει. Έτσι γυρίσαμε πίσω στο hostel και παίξαμε λίγο μπιλιάρδο για να περάσει η ώρα. Βέβαια, ακόμα κάποιοι δεν έχουν αποδεχτεί τους κανόνες του παιχνιδιού, αλλά για εκείνο το βράδυ το προσπεράσαμε. Και μετά από όλα αυτά πήγαμε στο αεροδρόμιο, όπου και θα κοιμόμασταν το βράδυ, μιας και η πτήση μας έφευγε το πρωί. Εάν καθίσατε μέχρι το τέλος αυτού του επεισοδίου, τότε ένα πράγμα μπορεί να σημαίνει. Ότι δεν έχετε ζωή. Ή ότι σας άρεσε. Σε αυτή την περίπτωση μην ξεχάσετε να πατήσετε όλα αυτά εδώ τα καλά κουμπάκια και προς το παρόν... Αυτά από Βιέννη. Τα λέμε αλλού.
Bye.